Χαίρετε, ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι ιατρός, είμαι εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού. Σήμερα θα ήθελα να πω πώς η διατροφή επηρεάζει τη χολυστερίνη, αλλά από έναν αντίστροφο τρόπο από αυτό που ακούτε συνήθως. Όχι από τις τροφές οι οποίες ανεβάζουν τη χολυστερίνη και πρέπει να τις διακόψουμε, αλλά από τις τροφές που μειώνουν τη χολυστερίνη και πρέπει να τις ενισχύσουμε. Πριν συνεχίσω, θα ήθελα να σας παρακαλέσω, αν σας αρέσει το περιεχόμενο, να πατήσετε το κουμπί «Μ' αρέσει», να μοιραστείτε το περιεχόμενο με άτομα που ενδεχομένως θα το βρουν ενδιαφέρον, να εγγραφείτε στο κανάλι μας και γενικά να σχολιάσετε ό,τι πιστεύετε και ειδικά αν έχετε ιδέες για θέματα που θα θέλετε να συζητήσουμε και να παρουσιάσουμε σε μελλοντικές εκπομπές. Άρα λοιπόν, σήμερα θέλω να πω για τη χολυστερίνη και ενώ μεγάλο κομμάτι των άρθρων που διαβάζω στο ίντερνετ σχετικά με τη χολυστερίνη εστιάζει στο τι δεν πρέπει να τρώμε και εννοούμε τα ζωικά, τα κορεσμένα λιπαρά, τα γαλακτοκομικά, το κρέας, ειδικά το επεξεργασμένο κρέας, τις τροφές που έχουν, όπως τα αρτοποιήματα που έχουν πολύ μαργαρίνη ή επεξεργασμένοι υδατάνθρακες που επίσης σε μεγάλες ποσότητες ανεβάζουν τη χολυστερίνη. Εγώ θα ήθελα σε αυτή τη φορά να εστιάσω που πρέπει να εστιάσουμε, δηλαδή τι πρέπει να τρώμε για να πέσει η χολυστερίνη, γιατί το να μην τρώμε αυτά τα οποία ανεβάζουν τη χολυστερίνη είναι πάρα πολύ χρήσιμο, αλλά ακόμα πιο χρήσιμο είναι να ενισχύσουμε, να εμπλουτίσουμε τη διατροφή μας με τροφές οι οποίες ρίχνουν τη χολυστερίνη. Και αυτές οι τροφές είναι μεν οι φυτικές τροφές, αλλά δεν είναι όλες το ίδιο, δηλαδή δεν έχει την ίδια επίδραση στη χολυστερίνη το καρότο και το σπανάκι. Και θα δούμε γιατί. Καταρχάς, όλοι πιθανόν να έχετε ακούσει ότι το 85% της χολυστερίνης που ανά πάσα στιγμή κυκλάει μέσα στο αίμα μας είναι χολυστερίνη που παράγει ο ίδιος μας ο οργανισμός. Ο οργανισμός μας λοιπόν χρησιμοποιεί τη χολυστερίνη και τα παράγωγά της με πάρα πολλούς τρόπους. Το χρησιμοποιεί για να φτιάχνει ορμόνες, βοηθάει στην πέψη των λιπαρών οξέων κτλ. Στον κύκλο της χολυστερίνης μέσα στο σώμα μας περνάει ως χολικά άλατα μέσα στη χολή και από τη χολή χύνεται μέσα στο έντερο, όπου βοηθάει για την πέψη και την απορρόφηση των λιπαρών οξέων. Εκεί πέρα τώρα συμβαίνει κάτι εντυπωσιακό. Επειδή ο οργανισμός τη χολυστερίνη την έχει ανάγκη και για πολλά χρόνια ήταν κάτι το οποίο ήταν σπάνιο στη φύση, γιατί ο άνθρωπος έτρωγε κυρίως φυτικές τροφές που δεν έχουν καθόλου χολυστερίνη, έχει αναπτυχθεί ένα σύστημα το οποίο ανακυκλώνει τη χολυστερίνη που εκχύεται στο έντερο. Δηλαδή η χολυστερίνη περνάει στο έντερο, εκρίνεται όπως λέμε στο έντερο, από εκεί βοηθάει στην πέψη των λιπαρών οξέων και όταν φτάνει στον τελικό ηλαιό ξανααπορροφάται, δηλαδή ο οργανισμός την τραβάει πίσω, δεν θέλει να τη χάσει και την ξαναβάζει στην κυκλοφορία, την ξαναβάζει σε χρήση. Αυτό το πολύτιμο σύστημα ανακύκλωσης μας κρατούσε ζωντανούς σε περιόδους που η διατροφή μας δεν είχε καθόλου ή σχεδόν καθόλου χολυστερίνη, όταν οι ζωικές τροφές ήταν ελάχιστες στην καθημερινότητά μας. Αλλά σήμερα που η χολυστερίνη λόγω των ζωικών τροφών περισσεύει στη διατροφή μας, αυτό σημαίνει ότι δεν την έχουμε τόσο ανάγκη και είναι σημαντική να φύγει. Πώς φεύγει? Οι τροφές που διώχνουν τη χολυστερίνη είναι τροφές που είναι πλούσιες σε φυτικές ίνες. Γιατί οι φυτικές ίνες έχουν την ικανότητα να τραβάνε τη χολυστερίνη σαν σφουγγάρι, να μην την αφήνουν να ανακυκλωθεί στο τελικό ηλαιό, δηλαδή να μην ανακυκλωθεί και να περάσει στο παχύεντρο και να απορροφηθεί με τα κόπρανα. Άρα λοιπόν εκεί πέρα βρίσκεται ένα μυστικό, γιατί πολλοί κόσμος λέει εγώ ακολουθώ μια υγιεινή διατροφή, δεν τρώω κρέας, δεν τρώω πατάτες τηγανιτές και η χολυστερίνη μου δεν έπεσε. Σωστό. Το βλέπω συνέχεια. Δεν θα πέσει η χολυστερίνη εάν δεν βάζουμε και αυτόν τον παράγοντα στη διαδικασία. Δεν αρκεί κάποιος να μην τρώει κρέας και πιθανόν να μην δει, και για έναν άνθρωπο που τρώει normal κρέας, πιθανόν να μην δει μεγάλη διαφορά μειώνοντάς το ας πούμε 50-60%. Άρα εκεί πέρα, ενώ θα δει πολύ μεγάλη διαφορά αν διατηρώντας το ίδιο κρέας προσθέσει τροφές που είναι πλούσιες σε φυτικές ίνες. Πάμε να δούμε τώρα ποιες τροφές είναι πλούσιες σε φυτικές ίνες.
Πλούσια σε φυτικές ίνες, καταρχάς, είναι ο φλοιός των δημητριακών, τα πίτουρα δηλαδή. Υπάρχουν αρτοποιήματα πλούσια σε πίτουρο, αυτά που λέμε ολικής, και σε προηγούμενο βίντεο έχω εξηγήσει πώς θα τα ξεχωρίσουμε τα αληθινά ολικής. Υπάρχουν και αρτοσκευάσματα τα οποία είναι εξ ολοκλήρου από πίτουρο, υπάρχουν και δημητριακά πρωινό που είναι εξ ολοκλήρου από πίτουρο. Όλα αυτά είναι πολύ καλές επιλογές. Η επόμενη εκπληκτική επιλογή είναι η βάση της μεσογειακής διατροφής, που είναι τα χόρτα. Τα χόρτα είναι εξ ολοκλήρου φυτικές ίνες. Είναι ιδανικά για τη μείωση της χολυστερίνης και για μένα μονόδρομος. Όπως λοιπόν τη δεκαετία του 50 τα χόρτα αποτελούσε ό,τι είναι σήμερα το ψωμί και οι πατάτες. Έτσι ήταν τα χόρτα πριν 60-70 χρόνια στην Ελλάδα, ειδικά στις ορεινές και ημιορεινές περιοχές. Αυτό είναι που ρίχνει τη χολυστερίνη. Τα χόρτα που είναι γεμάτα φυτικές ίνες. Είναι σκέτες φυτικές ίνες πρακτικά. Αυτές δεσμεύουν τη χολή και φεύγει όλη με τα κόπρανα. Επίσης τα λαδερά έχουν πολλές φυτικές ίνες και τα όσπρια. Τα όσπρια έχουν περίπου 10 με 15 γραμμάρια φυτικές ίνες ανά 100 γραμμάρια, που είναι μια καλή ποσότητα, και πάλι όμως χρειαζόμαστε 30 με 40 γραμμάρια την ημέρα. Άρα λοιπόν θα ήθελα να εστιάσω σε αυτό. Αντιθέτως, πάρα πολλές φυτικές ίνες δεν έχουν τα λαχανικά τα οποία είναι τα αμυλώδη τα λεγόμενα, όπως το καρότο, οι πατάτες, τα πατζάρια. Όχι ότι δεν είναι χρήσιμα, είναι πολύ χρήσιμα, πολύ νόστιμα, περιέχονται στη διατροφή μας, αλλά δεν είναι αυτά τα οποία περιμένουμε να αποβάλουν τη χολυστερίνη από το σώμα μας. Πιο σημαντικά είναι αυτά που είπαμε: τα χόρτα, τα όσπρια, τα λαδερά, φασολάκια, μπάμια, σαρακάς και τέτοια, και τέλος τα αρτοποιήματα πλούσια σε πίτουρο, αυτά που θα είναι ολικής, όπως είπα όμως ολικής στο προηγούμενο βίντεο. Αυτό είναι ο πιο βασικός τρόπος για να μειωθεί η χολυστερίνη, εμπλουτίζοντας δηλαδή τη διατροφή μας με φυτικές ίνες. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.